Ήταν το πρώτο μου ραντεβού μετά από χρόνια. Ένιωθα ξανά ζωντανός. Το μόνο που σκεφτόμουν ήταν το χαμόγελο της Βίκης έξω από τη βιβλιοθήκη. Ρε λιμοκοντόρε της κακιάς ώρας. Σου είπα να μείνεις μακριά της. Η Βίκη είναι δική μου. Αν σε ξαναδώ εδώ, θα σε θάψω κάτω από αυτές τις πλάκες. Το κατάλαβες? Θα θέλατε να σας πω ότι σηκώθηκα και πάλεψα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εκείνη τη στιγμή ήθελα απλώς να εξαφανιστώ. Όπως είχα κάνει σε όλη μου τη ζωή. Για να καταλάβετε πως έφτασα να τρώω χώμα έξω από τη βιβλιοθήκη, πρέπει να πάμε λίγο πίσω. Τότε που το μοναδικό μου πρόβλημα ήταν τα ολοκληρώματα και η μοναξιά μου. Η φοιτηση του Γιώργου στο Πολυτεχνείο δεν ήταν τίποτα από όσα είχε φανταστεί. Αντί για μια συναρπαστική αρχή, βυθίστηκε στη σκοτεινότερη περίοδο της ζωής του, μια εποχή γεμάτη σύγχυση, αβεβαιότητα και μια αίσθηση απώλειας που τον βάραινε σαν πέτρα. Δεν ήξερε τι ήθελε, που να στραφεί, πώς να δώσει στη ζωή του κάποιο νόημα. Είχε περάσει σε μια από τις πιο απαιτητικές σχολές, όμως ένιωθε σαν να περιπλανιέται σε ένα λαβύρινθο χωρίς έξοδο. Παρακολουθούσε μαθήματα στην τύχη, ψάχνοντας κάτι που δεν έβρισκε ποτέ. Κάτι που θα τον συνεπήρε, που θα του έδινε λόγο να συνεχίσει. Αντί γι' αυτό, περνούσε τις ώρες του στα κηλικεία και τις βιβλιοθήκες, χωμένος σε βιβλία για τα πιο άσχετα θέματα, οτιδήποτε, αρκεί να μην έπρεπε να σκεφτεί τη δική του ζωή. Η αρχική χαρά της επιτυχίας στις εισαγωγικές είχε δώσει τη θέση της στη στασιμότητα. Η μοναξιά έγινε μόνιμη συνοδός του, οι νύχτες του ατελείωτες, χωρίς ύπνο. Κάθε πρωί ξυπνούσε με ένα βάρος στο στήθος, λες και κάτι τον πίεζε να μην ανασάνει. Οι σελίδες των βιβλίων της σχολής έμοιαζαν να θολώνουν μπροστά στα μάτια του, οι οικονομικές του ανησυχίες έκαναν τα πάντα χειρότερα. Οι αποταμιεύσεις του λιγόστευαν επικίνδυνα, οι υποχρεώσεις του πολλαπλασιάζονταν. Και τότε ήρθε το τελειωτικό χτύπημα. Τον έδιωξαν από την ποδοσφαιρική ομάδα, το μοναδικό του στήριγμα, η μόνη πηγή εισοδήματος που το βοηθούσε να συνεισφέρει στην οικογένειά του. Χωρίς εξηγήσεις, χωρίς προειδοποίηση. Την αλήθεια την έμαθε αργότερα, από τα αθλητικά πρωτοσέλιδα, σκάνδαλο χρήσης απαγορευμένων ουσιών. Στο επίκεντρο, το όνομά του. Ήξερε πως ήταν ψέμα. Μια καλωστημένη παγίδα για να τον ξεφορτωθούν. Αλλά η ζημιά είχε γίνει. Το τηλέφωνο του σήγησε. Η δουλειά στο εμπορικό χάθηκε μέσα σε λίγες μέρες. Κανείς δεν ήθελε να έχει στις τάξεις του έναν ύποπτο υπάλληλο. Οι φίλοι του εξαφανίστηκαν. Στη σχολή, κανείς δεν τον πλησίαζε, λες και το σκάνδαλο ήταν κολλητική ασθένεια. Οι οπαδοί που κάποτε τον αποθέωναν, τώρα γέμιζαν το διαδίκτυο με προσβολές. Ένα πρωί, κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και τρόμαξε. Το είδωλό του είχε γίνει ξένο. Αγριεμένο βλέμμα, αξίριστα μάγουλα, μαύροι κύκλοι κάτω από τα μάτια. Δεν πάει άλλο, σκέφτηκε. Δεν άντεχε άλλο την απομόνωση, την ντροπή, την αίσθηση ότι η ζωή του είχε βαλτώσει. Και τότε, τα μάτια του έπεσαν πάνω στην ανακοίνωση. Δωρεάν μαθήματα κιθάρας για φοιτητές. Ίσως αυτή να ήταν η ευκαιρία που περίμενε. Ίσως, μέσα από τη μουσική, να έβρισκε ξανά τον εαυτό του. Ίσως, επιτέλους, να γνώριζε κάποιον που θα τον καταλάβαινε. Γιώργο, είπαμε να παίξεις μουσική, όχι να προσπαθείς να στραγγαλίσεις την κιθάρα. Αυτό το πράγμα που κρατάς είναι μουσικό όργανο. Δεν είναι καυσόξυλο. Η θεωρία μου ότι η μουσική ενώνει τους ανθρώπους κατέρευσε σε λίγα δευτερόλεπτα. Εκεί μέσα ήμουν ένας παρήσακτος. Ένα παράσιτο σε έναν κόσμο γεμάτο ταλέντο και εγωισμό. Ήμουν έτοιμος να τα παρατήσω. Να γυρίσω στη σιωπή μου. Και τότε την είδα. Δεν ήταν απλώς όμορφη. Ήταν σαν να έβλεπε μέσα από τη δική μου μοναξιά. Βίκη περίμενε μια στιγμή. Κουφί τώρα βρήκε και αυτός να εμφανιστεί. Hey, Βίκη. Σε λένε Βίκη, σωστά? Ναι. Το κομμάτι που έπαιζες. Concierto de Aranjuez. Είναι πολύ βαρύ, έτσι δεν είναι? Είναι δύσκολο. Αλλά γιατί το λες βαρύ? Ο Ροντρίγκο το έγραψε όταν έχασε το παιδί του. Είναι ο θρήνος ενός πατέρα. Γι' αυτό νιώθεις ότι οι χορδές κοντεύουν να σου σπάσουν τα δάχτυλα. Δεν φταίει μόνο η τεχνική. Φταίει το βάρος που κουβαλάει το κομμάτι. Λογικό να δυσκολεύεσαι.
Έχει σειρμάτινες χορδές σε κλασική κιθάρα. Είναι σαν να προσπαθείς να τρέξεις μαραθώνιο με σιδερένια παπούτσια. Χρειάζεσαι νάιλον χορδές και λίγη καθοδήγηση. Νομίζω χρειάζομαι ένα θαύμα. Τα θαύματα θέλουν εξάσκηση. Βίκη, θέλεις να βγούμε αύριο? Δηλαδή να βγούμε για ένα ποτό μετά το μάθημα? Αύριο. Για να σκεφτώ. Εντάξει στις 6. Έξω από τη σχολή. Μην αργήσεις. Ξαφνικά, η νομική, το σκάνδαλο και η μοναξιά μου ένιωσαν να μικραίνουν. Είχα έναν στόχο. Είχα το πρώτο μου ραντεβού. Και για πρώτη φορά μετά από καιρό δεν φοβόμουν να ανασάνω. Ο Γιώργος αυτή τη στιγμή πλέει σε πελάγι ευτυχίας. Όμως αν ήξερε που θα οδηγούσε εκείνο το ραντεβού, ίσως να μην είχε φωνάξει ποτέ το όνομά της στο διάδρομο εκείνο το πρωί. Γεια σου Γιώργο. Περίμενες πολύ? Όχι, τώρα ήρθα. Άλλαξα στην κιθάρα μου χορδές. Ωραία. Θα παίζει πολύ καλύτερα τώρα. Θα δεις. Δεν θυμάμαι τι μου έλεγε. Η φωνή της ήταν σαν μουσική που κάλυπτε τη φασαρία της πανεπιστημίου. Το μόνο που σκεφτόμουν ήταν πόσο κοντά μου περπατούσε. Πόσο λίγα εκατοστά μας χώριζαν. 2 για την απογευματινή. Ναι, παρακαλώ. Ήμουν ένας μελοθάνατος στη νομική, αλλά εκείνη τη στιγμή ένιωθα αθάνατος. Κάθε της άγγιγμα ήταν σαν να σβήνει ένα κομμάτι από το παρελθόν μου. Δεν έβλεπα την ταινία. Δεν ένιωθα πια το κάθισμα κάτω από το σώμα μου. Ένιωθα μόνο τη ζέστη του χεριού της. Στο σκοτάδι του Τιτάνια, η Βίκη δεν ήταν απλώς μια κοπέλα που μου χαμογελούσε. Ξέχασα τη νομική, ξέχασα τα βιβλία, ξέχασα ποιος ήμουν. Εκείνη τη στιγμή, το μόνο που υπήρχε στην πλάση ήταν 5 δάχτυλα μπλεγμένα με τα δικά μου. Η ευτυχία ήταν τόσο έντονη, που άρχισα να νιώθω ένα φόβο μήπως τη χάσω. Σαν κάποιος να με παρακολουθούσε από το σκοτάδι, περιμένοντας να μου πάρει πίσω ότι μου χάρισε η τύχη. Η ταινία τελείωσε και ο κόσμος σηκώθηκε να φύγει. Εγώ όμως έμεινα ακίνητος. Σαν να φοβόμουν ότι αν σηκωθώ, θα σπάσει κάτι εύθραυστο, κάτι που μόλις είχε γεννηθεί. Η Βίκη ήταν ακόμα δίπλα μου. Γύρισα και την κοίταξα. Δεν μιλούσε. Ούτε εγώ. Κι όμως, εκείνη η σιωπή έλεγε περισσότερα από όσα θα τολμούσα ποτέ να πω δυνατά. Σηκώθηκα όταν η αίθουσα άρχισε να γεμίζει για τη βραδινή παράσταση. Της έπιασα το χέρι και κινήσαμε μαζί για την έξοδο. Ξάφνου εκείνη πάγωσε. Παράτησε το χέρι μου και πήρε μια φοβισμένη έκφραση. Γιώργο, πρέπει να φύγω. Τώρα. Γιατί τι έγινε? Σου υποσχέθηκα να σε πάω στη στάση. Όχι, μη με ακολουθήσεις. Σε παρακαλώ. Θα τα πούμε στη σχολή. Μη με ακολουθήσεις. Πόσο γρήγορα μπορεί να αλλάξει μια βραδιά? Πριν από λίγα λεπτά καθόμασταν στο σκοτάδι και όλα έμοιαζαν απλά. Σαν να είχα βρει, έστω για λίγο, τη θέση μου σε έναν κόσμο που δεν με χωρούσε ποτέ. Και μετά τίποτα. Ένα βλέμμα. Φόβος που δεν ήταν δικός μου. Και τα λόγια της. Θα τα πούμε στη σχολή. Σαν να ήταν υπόσχεση. Σαν να ήταν αντίο. Δεν ήξερα τι από τα δύο. Στάθηκα στην έξοδο καθώς ο κόσμος περνούσε από δίπλα μου σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Ίσως ήμουν απλώς μια στάση στο δρόμο της. Και τότε κατάλαβα κάτι πολύ απλό. Ότι δεν ήθελα να πάω σπίτι. Όχι έτσι. Όχι με το κεφάλι γεμάτο ίσως και γιατί. Ήθελα θόρυβο. Αλκοόλ. Κάτι να σκοτώσει τη σιωπή. Τότε ήταν που άκουσα τον ήχο μιας κιθάρας. Ήταν αργά το βράδυ όταν πήρα το δρόμο για το σπίτι μου. Το μπάρ είχε αδειάσει, η μουσική σταμάτησε. Το κεφάλι μου γύριζε. Είχα πιει περισσότερο από όσο άντεχα. Είχα μιλήσει με αγνώστους. Είχα ρωτήσει τους πάντες αλλά δεν πήρα απάντηση. Έφυγα έχοντας το όνομά της στα χείλη μου. Το άρωμα της ήταν ακόμα πάνω μου, μα η ίδια είχε γίνει καπνός. Δεν ήξερα ότι η πραγματικότητα με περίμενε ήδη στην πόρτα μου. Γιώργο, πού ήσουν? Γιατί δεν το σήκωνες? Μαμά, τι έγινε? Γιατί είσαι ξυπνητή ακόμα? Πώς να κοιμηθώ μετά από αυτά που γίνανε νωρίτερα, Γιώργο? Ήρθε ένας νεαρός, ένας αγριάνθρωπος. Γιώργο, φοβήθηκα. Χτυπούσε το κουδούνι σαν τρελός. Φώναζε το όνομά σου. Είπε πως αν δεν βγεις, θα σπάσει την πόρτα. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος, Γιώργο? Και τι γύρευε από σένα? Δεν ξέρω τι μου λες. Ίσως να έκανε λάθος το κουδούνι. Δεν έχεις ιδέα πόσο θυμωμένος ήταν, Γιώργο. Πρέπει να σε ήξερε. Μαζί του ήταν μια κοπέλα.
Τον παρακαλούσε να φύγουν. Έκλαιγε. «Χρήστο, σταμάτα, θα σου εξηγήσω», του έλεγε. Έμειναν κάτω από το παράθυρο για ώρα. Εκείνος κοίταζε πάνω και φώναζε πως θα σε περιμένει μέχρι να γυρίσεις. Δεν έχω ιδέα ποιος ήταν μητέρα. Έλα, πήγαινε για ύπνο τώρα. Σε αγαπώ. Πρέπει να σου εξηγήσω. Συνάντησε με έξω από τη βιβλιοθήκη. Ίσως δεν είχε τελειώσει τίποτα. Ήταν το πρώτο μου ραντεβού μετά από χρόνια. Ένιωθα ξανά ζωντανός. Το μόνο που σκεφτόμουν ήταν το χαμόγελο της Βίκης έξω από τη βιβλιοθήκη. Ρε λιμοκοντόρε της κακιάς ώρας. Σου είπα να μείνεις μακριά της. Η Βίκη είναι δική μου. Αν σε ξαναδώ εδώ, θα σε θάψω κάτω από αυτές τις πλάκες. Το κατάλαβες? Θα θέλατε να σας πω ότι σηκώθηκα και πάλεψα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εκείνη τη στιγμή ήθελα απλώς να εξαφανιστώ. Γιώργο, ξύπνα. Όλο αυτό ήταν στημένο. Η Βίκη ήθελε να πιέσει τον Χρήστο να τη ζητήσει από τον πατέρα της. Ήσουν το δόλωμα για να ζηλέψει. Θέλεις να μάθεις πώς σας ανακάλυψε ο Χρήστος στην έξοδο του σινεμά? Η θεία της του τηλεφώνησε μετά από συνεννόηση μαζί της. Για άλλη μια φορά 10. Τι να το κάνω το 10 στη νομική, όταν η ζωή μου βάζει 0 στην επιβίωση? Τα βιβλία με έκαναν μαλθακό. Με έκαναν τυφλό. Αυτά τα γυαλιά δεν μου έδειχναν την αλήθεια. Μου έδειχναν μόνο αυτό που ήθελαν οι άλλοι να είμαι. Δεν έσπασα απλώς τα γυαλιά μου. Έσπασα τον τρόπο που έβλεπα τον εαυτό μου. Ο Γιώργος ως φοιτητής πέθανε έξω από τη βιβλιοθήκη. Τώρα, ήρθε η ώρα να γεννηθεί κάποιος άλλος. Μέχρι τότε περίμενα να αλλάξει κάτι έξω από μένα. Αυτή τη φορά ξεκίνησα από μέσα. Δεν ήξερα αν μπορώ. Ήξερα μόνο ότι δεν αντέχω να μείνω ο ίδιος. Και τότε ξεκίνησε. Για πρώτη φορά με κοίταξα χωρίς να ντρέπομαι για αυτό που έβλεπα. Χρήστο Μπουντούρα, με έμαθες πως είναι να πονάς. Τώρα, ήρθε η ώρα να σου μάθω πως είναι να φοβάσαι. Εσύ και εγώ. Στις 12. Στο παλιό λιμάνι. Μην αργήσεις. Σαν σε αγώνες παλιούς. Εκεί όπου οι άντρες δεν δοκιμάζονταν μόνο στη δύναμη, αλλά στο βάρος της ψυχής τους. Δύο σώματα συγκρούστηκαν. Μα μόνο ένας αγώνας είχε σημασία. Εκείνος με τον εαυτό του. Για χρόνια έπεφτε χωρίς να αντιστέκεται. Απόψε σηκώθηκε. Δεν πάλευε για εκείνη. Ούτε για εκδίκηση. Πάλευε για να μην χαθεί. Και το θηρίο που αντίκριζε δεν είχε μορφή ανθρώπου. Ήταν ότι τον κρατούσε πίσω. Κάποιος έπρεπε να πέσει. Και αυτή τη φορά δεν ήταν εκείνος. Μα δεν υπήρχε νίκη. Μόνο σιωπή. Και η αρχή κάποιου άλλου δρόμου. Γιατί οι μεγαλύτερες μάχες δεν φαίνονται ποτέ. Όταν τελειώνει ο θόρυβος, μένει μόνο η αλήθεια. Δεν τελείωσε. Για απόψε τελείωσε. Τον νίκησε. Δεν το περίμενα. Ο Χρήστος επιτέλους έχασε από κάποιον. Τον έβαλε στη θέση του. Μας είχε κάνει τη ζωή κόλαση. Καλά του έκανες, φίλε. Νόμιζα πως ήθελα να νικήσω. Αλλά η νίκη δεν έμοιαζε όπως τη φανταζόμουν. Και κάτι μέσα μου είχε ήδη αλλάξει.
Μία βότκα παρακαλώ. Δεν θυμάμαι να την παρήγγειλα διπλή. Μερικές φορές χρειάζεται. Σε ξέρω. Όχι. Ούτε κι εγώ εσένα. Τυχερός είσαι. Οι άνθρωποι που γνωρίζω τελευταία κοστίζουν. Τότε μάλλον ήρθες στο σωστό μέρος. Εδώ μέσα όλοι πληρώνουν κάτι. Εσύ τι πληρώνεις? Ό,τι μου αναλογεί. Και με τόκο. Στην υγειά των επιλογών μας. Στα λάθη μας θα έλεγα καλύτερα. Σε αυτά που πληρώνονται. Ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Ότι τα βλέπεις αφού συμβούν. Όχι. Ότι τα βλέπεις και συνεχίζεις. Νόμιζα πως ήξερα με ποιον μπλέκω. Τελικά δεν ήξερα τίποτα. Κανείς δεν ξέρει. Μέχρι να είναι πια πολύ αργά. Είναι περίεργο. Νιώθω σαν να σε εμπιστεύομαι. Μην το κάνεις. Γιατί? Γιατί οι άνθρωποι που εμπιστεύεσαι είναι αυτοί που σε διαλύουν πιο εύκολα. Δεν θέλω να τον παντρευτώ. Αλλά ο πατέρας μου έχει δώσει το λόγο του. Ξέρεις τι είναι το χειρότερο? Ότι εγώ τον προκάλεσα να φτάσουμε εδώ. Έπαιξα παιχνίδια. Με κάποιον που δεν άξιζε. Και τώρα είναι αργά. Δεν θέλω να είμαι μόνη απόψε. Πες μου ότι υπάρχει κάτι καλύτερο από όλο αυτό. Αν το κάνω δεν θα είμαι καλύτερος από αυτούς. Τι είναι αυτά που μουρμουρίζεις? Ποιον καλείς στο τηλέφωνο? Ένα ταξί. Δεν καταλαβαίνω τι έκανα και σε πείραξε. Ούτε και εγώ καταλάβαινα όταν έπρεπε. Τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω. Δεν σου αρέσω. Έλα σήκω, θα σε πάω σπίτι. Δεν θέλω να πάω σπίτι μου. Δεν στο ζητάω. Αλλά ούτε και σκοπεύω να σε κρατήσω εδώ. Ποιος είσαι? Κάποιος που όταν έμαθε ήταν πια αργά. Ξαναμένω σε βλέπω. Δεν θυμάμαι να σε καλέσα. Δεν έρχομαι όταν με καλούνε. Έρχομαι όταν κάποιος σταματά να κρύβεται. Και εσύ τι είδες? Κάποιον που πήγε να γίνει αυτό που μισούσε. Αλλά δεν έκανε το τελευταίο βήμα. Ή δεν πρόλαβε. Όχι. Ήταν καθαρή επιλογή. Μπρος ή πίσω. Και διάλεξες. Οι περισσότεροι δεν το κάνουν ποτέ. Και αν αργεί αυτή η επιλογή? Τότε την πληρώνεις πιο ακριβά. Αλλά τουλάχιστον ξέρεις γιατί. Και τώρα? Τώρα έχεις 3 επιλογές. Ή γυρνάς πίσω. Και συνεχίζεις να παίζεις τον ρόλο που σου έδωσαν. Ή ανεβαίνεις. Και παίζεις τον δικό σου ρόλο. Και η τρίτη? Να παίξεις το ρόλο που θα διαλέξεις μόνος σου. Δεν περίμενα κάτι διαφορετικό. Πάμε. Κράτα γερά. Όχι από μένα. Δεν έγινε αυτό που ήθελα. Ούτε αυτό που φοβόμουν. Έγινε αυτό που διάλεξα. Όλα εντάξει, έφυγε μαζί της. Πιστεύεις ότι θα τον καταφέρει τελικά? Θα δείξει.